Λιδίοι και λιδίες. Το είπε το ναι η δικιά μου. Από την επόμενη μέρα, Δημήτρης και Ανδριάννα ήταν σαν παντρεμένοι. Οι παντρεμένοι βέβαια σπανίως δηλητηριάζουν το στεφάνι τους. Όχι ότι το έκανε επίτηδες, αλλά ο Μάρκος της το τόνισε. Το υποσυνείδητο είναι αδίστακτο. Τελικά η Ανδριάννα ξύπνησε από τη διαπλανητική της πλάνη και τον έστειλε στο Λονδίνο μόνο του. Αφού η καρδιά της είναι στο κουμπάρο, τι να λέμε. Εν τω μεταξύ, ο Λάμπρος, σίγουρος ότι θα πεθάνει, έκανε ερωτική εξομολόγηση στη Μίκα. Αν το άλλο, ο Ζαφύρης θα γίνει, λέει, πατέρας. Έτσι του είπε η Τζούλια δηλαδή, η οποία τελικά ήταν μια απάτη. Κύκλους κάνει η ζωή. Η Τζούλια συνέλαβε παιδί, ο Ζαφύρης συνέλαβε την Τζούλια. Εγώ τα έχω ξαναβρει με τον άντρα μου, ο οποίος έχει λυσάξει να βλέπει κρυφά το παιδί. Η Μίκα τρέμει, μην τους καταλάβω, και δικαίως. Μια σχολική φωτογραφία του Μάριου μου αποκάλυψε την αλήθεια για το παιδί της Μίκας και του άντρα μου. Μάρκο, τι έγινε? Μην παντρευτείς. Μη φύγεις. Τι είπες? Τίποτα. Όχι, είπες να μην παντρευτώ. Να μην παντρευτείς μεσοβδόμαδα. Διότι έχω γιατρείο μεσοβδόμαδα και έρχονται οι ασθενείς με τα βιβλιάρια να τους γράψω τα φάρμακα. Μεσοβδόμαδα. Πάντα μεσοβδόμαδα. Μάρκο Στάικο, θα μπεις τώρα μέσα στο σπίτι, θα κάτσεις κάτω και θα τα πεις όλα. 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 Όλα, Μάρκο Στάικο. Α, τι είναι αυτό? Τσίπουρο. Μπας και συνεννοηθούμε κάποτε. Ήπια 2-3 τώρα στο μπαρ που ήμουν. Μάζευα κουράγιο να έρθω να στα πω. Να μου πεις τι, Μάρκο? Να παντρευτώ Σαββατοκύριακο? Μάρκο, κοίτα γύρω σου. Τι βλέπεις? Εμάς τους δύο μόνους σε ένα σπίτι. Πώς λέγεται αυτό? Επίσκεψη. Ευκαιρία. Αυτή είναι η ευκαιρία σου. Θα την εκμεταλλευτείς? Ανδριάννα, εγώ παιδιόθεν είχα μια δυσκολία στην έκφραση, παιδιόθεν. Άι στο διάλογο, πέφτω από τα σύννεφα. Το κρύβεις τόσο καλά. Ποιες? Να μην περιμένω πρώτα να δράσει. Καλά, θα πω εγώ. Δεν παντρεύομαι. Χώρισα. Α. Δεν μου βάζεις λίγο νερό κανονικό? Ξέρεις, Ανδριάννα, εγώ κάθε πρωί στο γιατρείο κοιτάω τα ραντεβού. Αν έχεις κλείσει κάποιο ραντεβού για να έρθεις για καμιά εξέταση. Και όταν δεν βλέπω κάτι, λέω μήπως έρθεις έτσι κατά τύχη και διώχνω τους ασθενείς άρον-άρον. Τους λέω έξω. Α, αυτοί δεν καταλαβαίνουν. Άλλες φορές, όταν κάθομαι στο μπαρ με αυτό το βραχνοκόκορα τον πάνω και ρηπαδοπίνω εκεί μόνος μου, κοιτάζω την πόρτα πότε θα φανείς. Και όταν βλέπω τον Δημήτρη, δηλαδή το Δημήτρη σε συνοδεύει, μου έρχεται να τον ταΐσω καρύδα, να τον φλωμώσω στην καρύδα να καρυδιάσει, να βγει νοκάουτ. Άλλες φορές πάω στο σχολείο στα διαλύματα. Μανάδες με παρεξηγούν, αλλά είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Αυτό ήτανε? Το είπα. Κι εγώ, Μάρκο. Κι εγώ είμαι ερωτευμένη. Ο άνθρωπος δεν παίζεται. Δεν παίζεται. Μην με κοιτάς έτσι. Τι έκανα κάτι? Έγινε τι έκανα? Όχι, δεν έκανες τίποτα κακό. Απλά μου άνοιξες την ψυχή σου. Και χαίρομαι γι' αυτό. Μόνο που στεναχωριέμαι που δεν άκουσες τι σου απάντησα. Τι μου απάντησες?
Ότι νιώθω κι εγώ το ίδιο. Ότι έχεις και εσύ πονοκέφαλο? Όχι. Ότι είμαι κι εγώ ερωτευμένη μαζί σου. Είπα εγώ ότι είμαι ερωτευμένος μαζί σου? Ναι. Είσαι σίγουρη ότι το είπα αυτό? Είπα κάτι... Δεν το είπες και τόσο περίπλοκα. Ναι, ναι. Ξέρω τι έχεις πάθει. Είναι το σύνδρομο Στένταλ. Το σύνδρομο Στένταλ είναι ένα σύνδρομο που, ας πούμε, μια γυναίκα ερωτευμένη πιστεύει ότι το αντικείμενο του πόθου, και στην περίπτωσή μας το αντικείμενο του πόθου είμαι εγώ, ναι, ότι το αντικείμενο του πόθου επιστρέφει στο... υποκείμενο του πόθου. Ναι, αυτό, αντικείμενο, πόθος, υποκείμενο, όλο είναι το Στένταλ. Μη συνεχίζει με το Στένταλ. Να φύγω μόνος μου. Ναι. Νικά! Τι θέλεις πάλι ρε Μάριε, δεν τα είπαμε? Η Φλόρα κάτι έπαθε. Δεν γύρισε το βράδυ στο σπίτι. Δεν μου την πήρες τηλέφωνο? Πέρασα και από το σταθμό, δεν είναι κανένας εκεί. Παναγία μου, λες να το έμαθε? Λες να έμαθε για το παιδί? Αποκλείεται. Πώς είσαι τόσο σίγουρος? Θα μας είχε σφάξει και τους δύο. Θες κι εσύ? Julia, you've set the standards for me. Up to your door, begging for just a bit more. And Julia, I couldn't do much better than you. Said so yourself. Wouldn't want anyone else, and I can't live without your love. Well, I can't live without your love. Well, I can't live without you, Julia. Oh, you're driving me crazy, but I'm a part of your plans. Πρόδρομος Μπουρμπές. Κάνω μια έρευνα για την ηχομόνωση. Εντολή από τα κεντρικά. Και κοίτα τώρα περίπτωση έπεσα πάνω στο τραγούδι Τζούλια. Άρες, μάρες, κουκουνάρες. Περσινά ξινά στα φιλιά. Εσείς τι θέλετε? Ήρθαμε να δηλώσουμε μια εξαφάνιση. Εξαφάνιση? Ποιος εξαφανίστηκε? Καλημέρα. Είναι η εκπομπή «Η ώρα της Φλόρας». Χωρίς τη Φλόρα. Ας συνεχίσουμε μαζί και βλέπουμε. Η Φλόρα? Η Φλόρα μας? Μάλιστα, η Φλόρα μας. Πότε την είδατε τελευταία φορά? Τι φορούσε? Πού διαμένει, πού εργάζεται και ποιοι είναι οι κοντινοί της άνθρωποι? Είσαι σίγουρη ότι ήρθαμε στο αστυνομικό τμήμα? Παιδιά, αφήστε το κουβεντολόι, χάνουμε πολύτιμο χρόνο. Συνεργαστείτε για την έρευνα! Να σας πω, πριν μπείτε μέσα, πρέπει να σας ενημερώσω για κάτι. Έχουμε μια σοβαρή κατάσταση. Πρέπει να το... Πρέπει όμως να το... 1, 2, 3. Ούτε μέχρι το 4 δεν έφτασε. Ένα πρωί, ένα βράδυ, με άδειο στομάχι. Τρυπάει πιο εύκολα. Ευχαριστώ πολύ, γιατρό μου. Ευχαριστώ πολύ, γιατρέ μου. Τι αστείο είναι αυτό? Ποιο είναι το περιστατικό, Τερέζα? Ποιο είναι το περιστατικό, Τερέζα? Δεν είμαι η Τερέζα. Η Μαργαρίτα είμαι, η αντικαταστάτριά της. Γι' αυτό δεν ξέρεις τη δουλειά σου. Τους ανακοινώνουνε τους ασθενείς. Δεν τους αφήνουν να εισβάλλουν έτσι μέσα. Τέλος πάντων. Για πες μου, μικρέ, τι έχεις? Μια πολύ κακή μέρα. Να σας εξηγήσω, γιατρέ. Ακούω. Ναι. Ο νεαρός από εδώ είναι ο αγροτικός γιατρός που σας στείλανε. Ο ασκούμενος, το γιατρουδάκι. Τώρα βέβαια νεαρό δεν τον λες. Για πες μου, μικρέ, πόσο σου πήρε για να τελειώσεις? Αλλά τι ρωτάω, εσείς στο μυαλό σας όλοι το έχετε στον ποδόγυρο. Γιατί να μάθεις ανατομία στα κουφάρια από τη στιγμή που κυκλοφορούν τόσο νόστιμα και ζουμπουρλά κοριτσόπουλα, τιμούτσικο, ζουμπουρλούδικο. Έλα μισό λεπτό να σου πω κάτι, Τερέζα. Μια κατσαριδούλα
η μικρή Τερέζα. Τι έγινε, μικρέ? Δεν θα τη βγάλω εδώ. Δεν το βλέπω. Δείξτε κι εσείς λίγο κατανόηση. Αφήστε τον άνθρωπο. Έχει κολλήσει. Νομίζω ότι δουλεύει εδώ. Και ποια είναι η δουλειά του? Να μου τσιμπάει το μάγουλο, να με λέει ατιμούτσικο και τζουμπουρλούδικο? Μωρέ, μια κρίση είναι. Θα περάσει, θα πάει σπίτι του, θα ξεκολλήσει. Αφήστε τον λίγο να το ζήσει. Τι να ζήσει, παιδί μου, εδώ είναι γιατρείο. Δεν είναι reality να ζήσει την εμπειρία του ο Κωστάρας. Α, ναι, σωστά, εδώ είναι ιατρείο, το ξέχασα. Τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Με συγχωρείς, δεν το πρόσεξα. Ναι. Τι? Γκρίνια, γκρίνια, γκρίνια. Κουράστηκα πια. Έλεος! Δεν θα τη βγάλω, δεν το βλέπω. Ναι. Σύμφωνα με στοιχεία που έχω συλλέξει, η αγνοούμενη φορούσε μαύρη καμπαρδίνα φόρεμα, μαύρο μπούστο και κάτω μαύρο μοτίβο με λουλούδια, κεραμίδια και κρού. Ήταν στα κεραμίδια. Τι κεραμίδια, ρε? Κεραμίδι και κρού. Κολάν μαύρο, ποτάγια καφέ, τσάντα μαύρη. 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 Είμαι εδώ γιατί θα οργανώσω έρευνες και χερσαίες και θαλάσσιες. Και ψάχνω για εθελοντές. Ποιος αγνοείται? Το φιλότιμο. Ποιος άλλος? Φλόρα, έχει να φανεί από χτες. Ξέρετε, πήρε μαζί τις ινσουλίνες. Συνήθως παίρνει, δεν ξέρω. Παιδιά! Ησυχία! Θέλω να κρατηθεί η ψυχραιμία και να μην προκληθεί πανικός. Θέλω να μαζέψουμε στοιχεία. Κάθε στοιχείο είναι χρήσιμο. Κομμένα μαλλιά, ματωμένα παπούτσια. Νύχια. Νύχια. Η απόκρυψη στοιχείων είναι αδίκημα και τιμωρείται. Εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Μάλιστα. Εσύ θα είσαι στις χερσαίες έρευνες. Εσύ στο βουνό. Ποιο βουνό, τι βουνό, δεν ξαναπάω βουνό, αγόρι μου, δεν ξαναπατάω. Όχι, να πάει εδώ, να πάει ο Ταρυφολάγος. Εσάς σας έχω κάτω στην παραλία. Τι είναι εδώ κάτω? Από πού και στο Παναθηναϊκός? Κοίτα εσύ να μαθαίνεις. Αυτό πρωί, μεσημέρι, βράδυ, φαγωμένη πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μισό λεπτό, περιμένετε. Δώστε μου αυτή τη συνταγή. Πάρτε αυτή, είναι καλύτερη. Είναι καλύτερη. Στο καλό να πάτε. Τελειώσαμε για σήμερα, δάσκαλε? Δεν ξέρω. Για βγες έξω να δεις, περιμένει κανείς?
Φλόρα! Κυρία Φλόρα! Κυρία Φλόρα! Κυρία Φλόρα! Τι γίνεται εδώ, μακροβούτια βλέπω, Εδώ κάνουμε παπαρίτσες. Ωραία. Παπάρες. Ωραία, Το ουζάκι καλό. Υπέροχο. Υπέροχο, μπράβο. Τέτοια να βλέπω. Κάτσε να φας κι εσύ. Σας βλέπω και χορταίνω. Μυστήριος ο μικρός, Μωρέ, δεν έχει πήξει ακόμα το μυαλουδάκι του. Τις παπαρίτσες μας εμείς. Τις παπάρες. Έτσι. Φλόρα! Φλόρα! Κυρία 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 Φλόρα! Φλωρά, αν με ακούς, γύρνα, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω τι να πω. Λυπήσου και έλα στο πόστο σου. Φλωρά, Φλώρα! Θεός να το φυλάει το κορίτσι. Καλώς ήταν. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ο Ανδρέας έχει κάνει κατάληψη στο σπίτι μου. Κάθεται στην καρέκλα μου. Εξετάζει τους ασθενείς μου, κάνει παπάρες στην κουζίνα μου. Μην μιλάς έτσι για τον άνθρωπο. Είναι άρρωστος. Άμα είναι άρρωστος, να κλείσει ραντεβού να τον εξετάσω. Πρέπει να βρεθεί κάποιος από την οικογένειά του να έρθει να το μαζέψει. Δεν έχει οικογένεια, ρε παιδάκι. Με αυτό σου λέω. Δεν παντρεύτηκε ποτέ. Ερωτεύτηκε κάποτε μια κοπέλα. Φλογερός έρωτας. Τη ζήτησε και σε γάμο. Τη έφτιαξε ένα σπίτι παλάτι σωστό. Αλλά αυτή τον άφησε, παντρεύτηκε άλλο. Και από τότε ο Ανδρέας μαράζωσε. Άρχισε να πίνει. Και ακόμα δεν έχει τελειώσει. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Θέλω λύση στο πρόβλημά μου. Ρε Μάρκο, κατέβα από το σύννεφό σου. Έχουμε προβλήματα. Τι προβλήματα? Χάθηκε η Φλώρα. Να ξέρεις ότι αυτές οι καταστάσεις θέλουν ατσάλινα νεύρα. Εσύ αδερφέ, μήπως πλακωθήκατε σε κανένα λακρυντή, σε καμιά τσιλάγρα και έφυγε για να στη σπάσει? Τα κάνουν αυτά οι γκόμενες, ξέρεις, Όλα με λιγάλα ήταν, παιδιά, στα καλύτερά μας. Σε αυτή την περιπέτεια, να ξέρεις, δεν είσαι μόνος σου. Έχεις στο πλευρό σου την ελληνική αστυνομία. Δεν θα ησυχάσω αν δεν βρω το πτώμα της. Ζαφύρη, πραγματικά με κάνεις και αισθάνομαι μεγάλη παρηγοριά. Τι έγινε, παιδιά, έχουμε τίποτα? Εμείς οι δύο, δεν νομίζω. Μία αξιοπρέπεια. Παιδιά, τη Φλώρα εννοώ, τη Φλώρα. Α, δεν βλέπεις, όλοι εδώ πανηγυρίζουν. Να σε ρωτήσω κάτι. Έτσι θα μας πάει τώρα? Ξέρεις, στο χωριό είμαστε 300 άτομα, θα πετυχαινόμαστε που και που. Έτσι θα μιλάμε. Δίκιο έχεις. Οπότε λέω να ξαναγυρίσουμε στο προηγούμενο μοτιβάκι. Αυτό που δεν μιλάγαμε. Οπότε, αν θέλεις κάποια πληροφορία για την εξαφάνιση, ρώτα το όργανο. Παλιά σου τεχνικό σκηνό. Οκ. Τέλεια. Μια φορά θυμάμαι, πλακωθήκαμε με τον μπασίστα από το γκρουπ. Επειδή είπε την κόμενά μου κάμπια. Την επόμενη μέρα βγήκαμε στο stage, κουβάρια λέμε. Πλακωθήκαμε στα σόλα, κιθάρα εγώ, μπάσο εκείνος, κόντρα στην κόντρα. Ποιος θα βγει μπροστινός, καταλαβαίνεις τώρα. Τζαμάραμε, άντερα, σκότια λέμε. Μέσα από αυτή τη ζήμωση προέκυψε το συγκλονιστικότερο και γνωστότερό μας κομμάτι ever. Η κάμπια. Τι είναι αυτό τώρα, παραβολή? Όχι, το κομμάτι, η κάμπια. Εσύ με γέμιζες με χάδια κι εγώ σε έβλεπα σαν κάμπια. Τι κάνεις εσύ εδώ? Εγώ τι κάνω εδώ? Άκουσα σου πω, για να τα πάμε καλά θα χτυπάς πριν μπεις. Δεν είναι φοιτητική εστία εδώ. Νοικοκυρέοι άνθρωποι είμαστε. Εντάξει, μικρέ? Σήκω αμέσως από το κρεβάτι μου, γιατρέ Κωστάρα. Εντάξει, μικρέ! Τι κάνεις, παιδί μου? Έχει αλλάξει η Άννα τις κλειδαριές στο σπίτι και δεν έχουμε ίντερνετ και λέω αφού εδώ έχουμε να μείνω. Αυτά είναι. Να σας πάρω αίμα? Τι να μου πάρεις? Να σας πάρω αίμα. Έμαθα να παίρνω αίμα. Έχω τυπώσει εδώ πώς να παίρνουμε αίμα και λέω αφού τρώτε φρίκες θα σας βοηθήσω. Μαργαρίτα, ασχολήσουμε τις πεταλούδες και τα φρούτα που έχεις στα αυτιά και ας στην ιατρική μην έχουμε άλλα. Γιατί μου κόβετε τα φτερά? Εμένα μην με φοβάστε, θα κάνω πραγματάκια. Κάνει πιο εκεί να ξαπλώσω. Α, δεν παίζει ο καναπές, τον έχω καβατζώσει πρώτη. Τι με κοιτάτε?
Άντε, θέλετε κάτι? Ναι, ελπίζω κι εγώ. Εντάξει, αύριο θα οργανωθούμε και θα τη βρούμε. Δεν μπορεί. Μάριε, σ' αφήνω τώρα γιατί κάτι... Σ' αφήνω. Τι κάνεις εδώ, ρε παιδάκι μου? Τι να κάνω, κρύβομαι. Ο Μάριος είναι. Σήκωσέ το και μην πεις κουβέντα, γιατί θα φύγω στα αλήθεια. Ναι, έλα, Μάριε. Όχι, τίποτα. Μια κατσαρίδα. Μια σιχαμερή κατσαρίδα. Ναι. Μάριε, θα σε πάρω εγώ. Έλα, γεια. Να υποθέσω ότι έμαθες για τον Πέτρο, Να υποθέσεις. Εμένα γιατί μου κάνεις μουσι? Γιατί είσαι μουσίτσα. Ξέρεις ότι η φίλη σου έχει παιδί με τον άντρα μου και δεν λες κουβέντα. Δεν το ήξερα, ρε Φλόρα, και εγώ πρόσφατα το έμαθα. Να μου το έλεγες πρόσφατα. Δεν λέγονται και πάρα πολύ εύκολα αυτά τα πράγματα. Να μου το έλεγες δύσκολα. Ποιος είναι τώρα? Κουβέντα. Όποιος και να είναι, στείλ' το. Μπορώ να κοιμηθώ εδώ απόψε? Είναι η εκπομπή Φλόρα στις 11 με τον Τζίμι. Να χαιρετήσω όλες τις όμορφες μοναχικές υπάρξεις εκεί έξω. Υπομονή, κορίτσια. Στη μοναξιά είμαστε όλοι μαζί. Αυτό το αισθησιακό στυλάκι καινούριο είναι? Τι να κάνει ο Δόλιος? 5 εκπομπές έχει κάνει από το πρωί, τα έχει παίξει. Ο Δόλιος, βλέπω τη δικαιολογία για τον Τζίμι, εδώ την έχουμε. Τι εννοείς? Τι εννοώ? Εννοώ ότι μαζί την κάνανε τη φάση. Και αυτός και αυτή. Αλλά τον Τζίμι δεν τον έχεις κάνει πέρα. Ο Τζίμις δεν ήξερε για τα αισθήματά μου, ενώ η Μαργαρίτα τα ήξερε όλα. Έστω. Αλλά ξέρεις, η Μαργαρίτα είναι παιδί της παρόρμησης. Δεν σκέφτεται. Και εσύ όμως δεν πας πίσω ότι δικαιολογία σε τσεπάκι την έχεις για την καλή σου. Για καλή μου, ρε. Μιλτό. Παραδέξου το. Έχουμε αποτύχει και 2 πανηγυρικά. Στο ίδιο καζάνι βράζουμε. Με μία διαφορά. Εγώ το δείχνω, ενώ εσύ το παίζεις cool. Είμαι cool. Ό,τι έγινε. Έγινε μια μαλακία τη στιγμή. Πάει, τέλειωσε τώρα. Δεν θες να εκδικηθούμε? Τι? Δεν θες να εκδικηθούμε? Όχι. Οφθαλμός αντί οφθαλμού. Δεν νιώθει? Περίμενε, θα σου δείξω. Φεύγεις. Γιατί περπατάς έτσι? Γιατί περπατάω έτσι, Μίλτο? Μίλτο, δεν θες να πιάσουμε τη στιγμή και να τη στύψουμε? Δεν θες να με φίλησεις, Μίλτο? Όχι. Γιατί, Μίλτο? Έλα, Μίλτο. Έλα να πιάσουμε τη στιγμή και να τη στύψουμε. Έλα, Μίλτο, μην αντιστέκεσαι. Έλα. Αγόρα, ρε. Θα σε βοηθήσω. Τώρα κάτι πρόχειρο δεν το είχα σχεδιάσει. Λειτουργώ με βάση τη στιγμή. Έλα, Μίλτο. Έλα. Έρχομαι εγώ σε σένα. Αχ, συχτήρ το πόδι μου, τσακίστηκα. Και μια στιγμή δεν μπορώ να ζήσω. Αχ, το πόδι μου. Μου τσιμπάει το μαγουλάκι. Με λέει ατιμούτσικο, με λέει ζουμπουρλούδικο. Δεν έχω κρεβάτι να κοιμηθώ. Στον καναπέ δεν μπορώ να κοιμηθώ γιατί έχει τρώσει η Μαργαρίτα ένα σεντόνι εκεί με κάτι καρδούλες, κάτι σαρνταποδαρούσες, ξέρω εγώ τι είναι αράχνες και τι είναι αυτά. Εγώ δεν μπορώ να σε φιλοξενήσω γιατί θα βγω να ψάξω τη Φλόρα. Όλη νύχτα. Γιατί δεν μένεις στη θεία σου? Μήπως σε πείραξε αυτό που είπα το πρωί? Τι είπε το πρωί? Δεν τα λέμε κάποια άλλη στιγμή. Όχι τώρα, να τα πούμε τώρα. Όταν δεν μιλάω, με κατηγορείς. Όταν μιλάω. Πίστεψε με, δεν είναι κατάλληλη νύχτα. Δεν ήξερα ότι δεν είσαι μόνη. Όχι, μόνη μου είμαι, μόνη μου. Χίλια συγγνώμη να. Όχι, Φλόρα, βγες έξω. Μπράβο, ωραία με κάλυψες. Μόνο τα μυστικά της φίλης σου της Μίκας ξέρεις να κρατάς. Δεν θα μου βγει εμένα το όνομα επειδή κάνεις κόμξες. Λοιπόν, για να μην νομίζεις ότι τη μία μέρα κοιμάσαι εσύ εδώ και την άλλη άλλος, τη Φλόρα έκρυβα. Α, κοιμήθηκε εδώ χτες. Για πες. Καλώς. Αυτό θα το συζητήσετε μπροστά μου. Τι πίσω σου. Εμείς εδώ μιλάμε ανοιχτά. Αληθεύει το Γαριδάκης?
Έλα, πες τώρα, αληθεύει. Άκρη! Τι έγινε, ρε παιδιά? Ατύχημα! Τι ατύχημα? Πού είναι ο γιατρός? Ποιος από τους δύο? Έχουμε κι άλλον. Πού να σου εξηγώ, τι ατύχημα? Χρειάζεται ράματα. Καλά, πήγαινε τη μέσα και έρχομαι. Μέσα. Ξάπλωσέ τη! Απενεργοποιημένος ο ασκούμενος. Πάω να ξυπνήσω το διδάκτορα. Κύριε Ανδρέα! Κύριε Ανδρέα! Κύριε Κωστάρα! Πρώην γιατρέ του ιατρίου! Επιστήμονα! Ορίστε, τι είναι, ποιος είναι? Έχουμε περιστατικό. Τι περιστατικό? Επίγον μια κοπέλα. Επίγον, τι κάθεστε, βράστε πετσέτες, φωνάξτε τη ΜΕΑ. Όχι, Παναγία μου. Αυτό λέω κι εγώ. Φωνάξτε τη ΜΕΑ. Πάντως είμαστε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Θα σας άφηνα τα δυο σας, αλλά δεν έχω που να πάω. Να πας στο γιατρείο, είναι εκεί κι άλλοι πρόσφυγες. Όχι, να μην μας αφήσει τα δυο μας, γιατί μπορεί να μου ξυπνήσει κάποιο σύνδρομο. Έτσι, Μάρκο? Σου πω ότι έχει σύνδρομο. Για πες τι σύνδρομο. Κάτι που σε κάνει να μαχαιρώνεις πισόπλατα τη φίλη σου. Υπάρχει καθόλου γάλα? Παρεπιπτόντως, το κοίταξα αυτό το σύνδρομο Στένταλ και είδα ότι είναι κάτι που πιάνει κάποιον όταν κοιτάζει πολύ επιβλητικά έργα τέχνης. Υποθέτω ότι θεωρείς τον εαυτό σου έργο τέχνης. Ναι, ο έφηβος των αντικειθήρων. Ήμουν αγουροξυπνημένος και μπέρδεψα τα σύνδρομα. Τώρα που ξύπνησες, μήπως θες να αλλάξεις τη διάγνωσή σου? Υπάρχει καθόλου γάλα? Σου την πέφτει τώρα να το ξέρεις. Αλλά και εσύ, βρε έφηβε. Είναι τρόπος αυτός. Πρώτη φορά βλέπεις γυναίκα. Στην Αμερική δεν είχατε? Εσύ σπίτι δεν έχεις? Αντριάννα, άνοιξε, η Μίκα είμαι! Μην της ανοίξετε της φώκιας. Συγγνώμη για την ενόχληση, πέρασα να δω αν έχεις νέα. Κοντεύω να σκάσω. Σκιά! Μην ανησυχείς, κάπου θα κρύβεται, θα τη βρούμε. Λες να το μαθέ? Τσούλα! Τι? Σου λέει ότι είναι στην κουζίνα. Στην κουζίνα? Ποια κουζίνα, πού? Φλόρα! Αυτά είναι. Τι γίνεται με το γάλα? Είσαι εσύ, φίλη? Να ο γιατρός. Πού βολάει το κοριτσάκι? Εδώ στο πόδι, κύριε Ανδρέα. Στο πόδι, στο πόδι. Πιο απ' όλα. Τι πιο απ' όλα, κύριε Ανδρέα? Εδώ στο αίμα, δεν βλέπεις το αίμα? Αυτό θέλει ράματα. Έχω ράματα για τη γούνα σου. Πού είναι αυτός ο ψηλός, ο βοηθός μου? Μου πέρασε, καλά, νιώθω ήδη πολύ καλύτερα. Πάμε. Ναι, κύριε Ανδρέα, άμα την ξαναπιάσω πονόκυλο, σας τη φέρουμε, έτσι? Ναι, και άμα σπάσουνε τα νερά, φωνάξουμε τη ΜΕΑ. Ναι, θα φωνάξουμε τη ΜΕΑ, θα πάρουμε και τους φαγέδες τηλέφωνα. Άντε, κύριε Ανδρέα μου, τώρα άντε, καλή νύχτα. Κάτσε να δω, ρε παιδάκι μου, από κάτω πώς είναι αυτό. Αυτό είναι μέσα στο αίμα, ρε παιδιά. Παιδιά, είναι πολύ βαθύ. Θα το ράψουμε, θέλει ράματα, θα το κάνω εγώ. Ποιος εγώ? Μίλη, το φύγαμε, πάμε ασπρόγιαλο. Κάτσε, παιδάκι μου, ποιο είναι ασπρόγιαλο με τα παπία ασπρόγιαλο? Το βάνο το έχει πάρει ο Λάμπρος, είναι στην Πάτρα. Παιδιά, θα το κάνω εγώ. Τι, δεν μου έχετε εμπιστοσύνη? Ποιος τα λέει αυτά? Τι είναι αυτά που λες, υπάρχει πιο φερεγγιό άτομο από σένα? Άννα, χωρίς πλάκα. Άννα, ναι, Άννα, μπορώ. Μήπως να περιμέναμε το γαριδάκι? Ο Γαριδάκης, αν δει τόσο αίμα, θα ξαπλώσει ανάσκελα σαν κατσαρίδα. Παιδιά, για να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία, ή το ράβω ή τη σκόβω. Διάλεξε. Come on, guys, get it over with. Go faster. Με τον κύριο Ανδρέα μαζί τα πίνατε. Μπορεί, σε παρακαλώ πολύ, να σταματήσει να μιλήσουμε σαν άνθρωποι. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα, Τσούλη! Όσο καιρό τα έχετε, λέγε! Δεν τα έχουμε, ποτέ δεν τα είχαμε. Μπα και πως έπιασες, παιδί με αναπάντητη! Μολιά μου, με πονάς. Ανδριάννα, κάνε κάτι. Εγώ θα κάνω κάτι! Μάρκο. Να πιω γάλα τώρα δεν το βλέπω. Όχι, δεν, αφού... Κάτσε, ρε παιδάκι μου, να μιλήσουμε. Όχι, θα μιλήσουμε, θα σε σκοτώσω πρώτα και μετά θα μιλήσουμε. Πού μπορώ να πάω να αλλάξω να βάλω κάτι πιο νεγκλιζέ? Ευθεία και αριστερά. Κάτσε, ρε παιδάκι μου, να μιλήσουμε. Όχι, θα μιλήσουμε, θα σε σκοτώσω πρώτα και μετά θα μιλήσουμε. Με πονάς. Άσε μου το μαλλί. Χτες πήγα κομμωτήριο. Και αύριο θα πας κημητήριο! Φύγε από εδώ! Αλήθεια, δεν τρέπεσαι! Φιλιφίδη! Μην πλησιάσει κανείς! Σε συχαίνομαι! Πάρε και τη βρωμοτσαντάρα σου! Μην πλησιάσει κανείς! Θα του κάνω μεγάλο κακό! Μεγάλο κακό θα του κάνω! Ωραίες στιγμές. Έτοιμη. Ένιωσες κάτι? Έλα, φροχέρα. Δεν μου λες.
Αλήθεια έλεγες πριν ότι θα έκοβες τις φλέβες σου για μένα? Εννοείται ότι θα έκοβα τις φλέβες μου για σένα, παιδιά. Είμαι η Μαργαρίτα, για δέσιμο, hello. Έχω συστηθεί αλλιώς. Να σου πω, ρε Άννα, επειδή δεν μπορώ να ακούω αηδίες, σε πειράζει να πάω να κοιμηθώ? Όχι, Μίλτο μου, να πας. Ευχαριστώ. Περαστικά. Ευχαριστώ. Ότι τόση ώρα δηλαδή που ήσουν εδώ έκανες κάτι? Είπες κάτι? Έφευγες. Έλα, αγάπη μου, εσύ να ξαπλώσεις τώρα. Δεν μου λες ότι εγώ τώρα δεν νιώθω το πόδι μου. Είναι καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Δεν νιώθεις το πόδι σου, δεν νιώθεις πόνο, δεν νιώθεις τίποτα. Κοιμόμαστε τώρα. Και κάνεις πάρα πολλές ερωτήσεις. Αφήστε τους επαγγελματίες να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν μου λες, επειδή δεν μπορώ να κοιμάμαι μόνη μου, δεν έρχεσαι να κάνουμε παρέα? Και αυτά είναι τα πυρομαχικά. Όποια πλησιάσει στα 2 μέτρα, τα φάγε. Εδώ κοίτα αναισθησία. Γίνεται ο κακός χαμός και αυτό σαν να μην τρέχει τίποτα. Α, ναι, και ο Μάριος το ίδιο. Άμα κοιμηθεί, τέλος. Έτσι δεν είναι, Μίκα? Αυτό δείχνει ότι νιώθει άνετα στο σπίτι σου. Βέβαια, αφού κοιμήθηκε εδώ χτες. Τι? Σκάστε. Για πες, καλός. Εγώ θα σου πω. Εγώ ξέρω. Τελικά. Δεν το κάνανε. Πλάκα κάνεις. Έχετε ιδέα πόσο γελίο είναι αυτό που κάνετε? Δηλαδή, ας πούμε, δεν μπορούσε. Τον πήρε ο ύπνος. Τότε φταίς εσύ. Άστο κι άλλο που φταίω εγώ, αφού είναι γνωστό ότι εγώ είμαι σεξουαλικό κτήνος. Άλλες είναι και σεξουαλικά και κτήνοι. Που πάνε να παρηγορήσουν έναν άντρα και καταλήγουν καστρωμένες. Φλωρά! Φλώρα! Night and day. Πάντως μου είπε ότι είναι ερωτευμένος μαζί μου. Μετά βέβαια το πήρε πίσω. Είπε ότι είμαι τρελή και ότι το βγάζω από το μυαλό μου. Μήπως υπάρχουν οτασπίδες? Άντρες, παιδί μου, πεταμένα λεφτά. Λοιπόν, εγώ ξαναγυρνάω στο όχυρο. Μην πλησιάσει κανείς. Υπάρχουν. Το φάγε το αυγό. Θα στο πω με τρόπο. Φρεσκάρισε τα μαύρα σου. Γιατί τι έγινε? Έκανα έρευνα όλη τη νύχτα. Και έξω από το νεκροταφείο βρήκα ένα φόρεμά της. Καλά χαζό, το είχα δώσει στην εκκλησία για τους φτωχούς. Νομίζω ότι ακούω και τη φωνή της. Μέσα είναι γερή ακμαία και με τη βλεφαρίδα κάγκελο. Τι καρφί είναι αυτό, ρε? Να σου πω, στο σχολείο σε έπαιζε κανείς? Όχι. Φαίνεται. Μπράβο. Άλλη μια έρευνα της αστυνομίας στέφθηκε με επιτυχία. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσετε. Δεν έκανα κάτι. Τη δουλειά μου κάνω. Σου έχω κι άλλη μια δουλειά τώρα. Ακολούθησέ με. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να το επαναλάβουμε. Χαίρετε. Πάω να αλλάξω. Τι συμβαίνει, γιατρέ? Κλοπή, ληστεία, βιασμός, ανθρωποκτονία, εξαμελίας, εκπρομελέτης, τι? Σκάσε, Χριστιανέ μου, πρωί-πρωί μας ζάλισες. Καφέ. Πίσω! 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 Πίσω και σε έφαγα. Όχι πάλι, όχι πάλι. Έφερες και μουσαφιρέους? Κοιμάται, χτύπησε το πόδι της. Και? Της έκανα ράματα. Εσύ της έκανες δράματα? Εγώ της έκανα ράματα, αφού σας έπαιρνα και ήσασταν απενεργοποιημένος και ο κύριε Ανδρέας επίσης απενεργοποιημένος. Μου έχει τελειώσει η μπαταρία. Αυτό συνιστά η ιατρική αμέλεια. Κανονικά έπρεπε να προβώ σε καταγγελία και αμέσως σε σύλληψη. Αλλά επειδή τίποτα δεν είναι κανονικό εδώ. Δεν θα προβώ. Έτσι, μπράβο. Κάνε πιο εκεί να δω το ράμα. Για να δω. Το ράμα. Και με το ξεραμένο αίμα έχετε πρόβλημα. Όχι, παιδί μου, έκανες το ράμα σε σχήμα καρδιάς. Σε σχήμα καρδιάς για να είναι όμορφο. Αν είναι ένα μίνι σημάδι, να είναι κάπως, να έχει μια άποψη. Όχι διθενιές, μια τσαχπινιά. Κάτι. Συμφωνώ. Τι γίνεται Έλα μαζί μου εσύ που συμφωνείς. Πού είναι η γραμματέα, γιατί δεν είναι στη θέση της? Ορίστε. Ορίστε ο λόγος που σε φώναξα. Τι κάνεις, κύριε Ανδρέα? Τι να κάνει. Παίζει το γιατρό. Εσύ εδώ και έχεις το θράσος να με κοιτάς. Άκου να σου πω, μπορεί να είσαι χωροφύλακας, αλλά εγώ το καθεστώς σας δεν το φοβάμαι. Αν θέλεις γιατρό, να σε κοιτάξει το μαθητούδι. Ποιο είναι το μαθητούδι? Εγώ είμαι το μαθητούδι. Πείτε μου κάτι, γιατρέ. Ξέρετε πού βρίσκεστε? Μπροστά σε ένα αγενή και ασεβέστατο αγροτικό. Τοποθεσία? Μου κάνεις ψυχιατρική εκτίμηση, Λιδία Μεσσηνίας. Σωστό. Σωστό. Με λένε Ανδρέα Κωστάρα. Σωστό. Σωστό. Είμαι 35 ετών και τα έχω 400. Τώρα γιατί δεν λες σωστό? Ναι. Ναι. Έλα λίγο μέσα. Φεύγετε. Φεύγετε. Η αλήθεια πονάει.
Βγες ρε παιδί μου από εκεί να μπούμε να φτιάξουμε ένα ρημαδό καφέ. Δεν φεύγω, μα δεν φύγει αυτή. Δεν πάω πουθενά. Δεν φεύγω. Και ο φούρνος? Ο φούρνος δεν με νοιάζει. Να τα βρούμε θέλω. Δεν τι νοιάζει ο φούρνος, θα την ταΐζει ο Μάριος. Φλωρά! Φλωράκι μου! Καταφωνή. Μην του ανοίξετε, θα σας κουμπέψω γουλί! Μη μου το χαλάσεις αυτό, κακομοίρα μου, μη μου το χαλάσεις. Ανοίγει. Ανοίγει. Ένα λεπτό. Λοιπόν, ακούστε. Ο Ανδρέας πάσχει από το σύνδρομο Κορσακόφ. Ναι, είναι εκτεταμένη άνοια συνδυασμένη με αλκοολισμό. Νομίζω ότι είναι στο 1974. Πιστεύω ότι είναι 30. Τότε που είχε το μεγαλύτερο τραύμα της ζωής του. Γι' αυτό βρε τα έχει βάλει με σένα. Εγώ δεν υπήρχα τότε. Ενώ τώρα. Παιδί μου, ο Ανδρέας ήταν ερωτευμένος με τη μάνα σου, την Πελαγία. Αλλά εμφανίστηκε ο πατέρας σου, την ερωτεύτηκε και την παντρεύτηκε. Και δεν ήταν εποχές τότε να φέρνεις αντίρρηση σε χωροφύλακα. Δηλαδή του έκλεψε την αγάπη του. Τι σου λέω. Από τότε αυτό ο Ανδρέας δεν το ξεπέρασε. Και εσύ είσαι ίδιος ο πατέρας σου, Παναθεμάσαι, μέχρι και στολή φοράς. Μόνο το μουστάκι σου λείπει. Γι' αυτό μπερδεύτηκε ο μαύρος. Πρέπει να μπει σε ίδρυμα, Να πάρει θιαμίνη και να σταματήσει το ποτό. Και αυτόν θα τον κλείσει σε ίδρυμα. Το όλο το χωριό θα ξεκληρίσει. Εσύ τον βλέπεις να είναι για έξω. Δεν μπορώ να τον αφήσω έτσι. Θα μπορούσε να είναι πατέρας μου. Από την πλευρά της μάνας μου. Γιατί από την πλευρά του πατέρα μου είμαι του πατέρα μου. Έλα. Θα του χαρίσω τη λύτρωση. Δεν νομίζω ότι μπορείς να κάνεις τίποτα, παιδί μου. Αριστεία. Δώσε μου κανένα 2 ώρες και μετά από το τμήμα με τον κύριο Αντρέα. Πώς το είπαμε, Μετζικόφ. Κορσακόφ. Άστο το έχω. Αχ. Ωραίος. Τώρα που σας βλέπω, πολύ ωραίο ζευγάρι είστε. Μπράβο σας. Σου είπα, δεν είμαστε ζευγάρι. Κι εγώ σοκαρισμένος είμαι, ματάκια μου. Δεν ήξερα τίποτα μέχρι πριν λίγες εβδομάδες. Αναγκάστηκα να του το πω όταν το παιδί χρειαζόταν αίμα. Αλλιώς δεν θα το μάθανε ποτέ. Είμαι σίγουρη. Τσιγάνο παπαδιά. Νυφίτσα! Σ' αγαπάω, Φλωρά. Φλώρα, σ' αγαπάω. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, το ξέρεις. Καταρχάς, κόψε το κακό θέατρο. Είμαι πολύ καλύτερη ηθοποιός από σένα. Κάτσε κάτω. Κάτσε, μην τρέπεσαι. Κάτσε, ρε! Μ' αγαπάς τόσο που μου φύτεψες το κέρατο με την καλύτερη μου φίλη. Με έχεις χωρίσει. Στην πραγματικότητα δεν ήμασταν καν ζευγάρι. Να πας στο διάλογο και εσύ κι αυτή που θα μου πεις δεν ήταν κέρατο. Σαρδανάπαλε, κλόουν, μπερμπάντι, πάλιο χαρακτήρα. Αυτό που δεν μπορείς να βρίσεις σαν άνθρωπος είναι λίγο... Προσπαθώ να παραμείνω κυρία. Θέλεις να με βρίσεις? Ωραία λοιπόν, βρίσε με. Βρίσε με. Θες να σε βρίσω? Θα βρίσω. Παιδιά, μπορώ να βρίσω. Θα βρίσω. Just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Α, τώρα καμιά από τις δυο μας δεν είναι κυρία. Να βάλω καφέ? Όχι. Κύριε Χωροφύλαξ, ο κύριος Κωστάρας θέλει να σας δει. Να περάσει. Τι με θέλεις, χωροφύλακα? Να με χώσεις μέσα? Να με στείλεις εξορία και να αφήσεις το χωριό χωρίς γιατρό? Κύριε Κωστάρα, αποφασίσαμεν. Και διατάξαμεν. Αποφάσισα να σου ζητήσω συγγνώμη. Επειδή δεν φέρθηκες τίμια. Δεν φέρθηκα τίμια. Τη μητέρα μου την Πελαγία. Όχι. Τη γυναίκα μου την Πελαγία. Ναι. Σου την εστέρισα. Μου την έκλεψες. Αυτό ήθελα να πω. Γι' αυτό σε φώναξα εδώ. Για να σου ζητήσω μία αντρίκια και έντιμη συγγνώμη. Τώρα δηλαδή θες να πεις ότι θα αφήσεις την Πελαγία μου να γυρίσει σε μένα? Αυτό δεν γίνεται. Όχι πως δεν θέλω. Αλλά δεν γίνεται. Εκ των πραγμάτων. Δηλαδή με φώναξες εδώ να μου τρίψεις τη μούρη το θρίαμβό σου? Όχι, θα κάνετε υπομονή
Και αργότερα θα έρθει μια γυναίκα που θα σας συντροφεύσει στη ζωή σας. Τι ωραία κερατά! Αυτό που έκανες θα μου το πληρώσεις! Μη συγχύζεσαι, κύριε Αντρέα, μη μου συγχύζεσαι. Δεν συγχύζομαι! Θα πάθεις τίποτα, καλέ, μη συγχύζεσαι. Δεν θα με βάλετε εσείς κάτω, εγώ θα σας βάλω! Τα ξέρεις, άσε με κι εσύ! Άσε με! Μη συγχύζεσαι. Όλο ωραίες ιδέες είσαι. Δεν μπορώ να καταλάβω, τι δεν λειτουργήσε. Το μουστάκι. Μια χαρά είναι το μουστάκι. Τίποτα με τα λόγια. Θέλαν πρόβα τα λόγια. Λοιπόν, ξέρεις τι θα κάνουμε. Θα πάμε οι δυο μας σε ένα ταξιδάκι όπως παλιά. Τι να πω τώρα, εγώ είμαι μια ζωντοχύρα τώρα. Ταξιδεύουν. Οι ζωντοχύρες δεν ξέρω. Μια χαρά ταξιδεύουν. Στη Σύρο έχεις πάει? Λοιπόν, θα πάμε οι δυο μας στη Σύρο και θα περάσουμε υπέροχα. Τι λες? Ναι, αλλά να νοικιάσουμε κάτι ψηλοτάβανο. Να μην βρίσκω. Ο κύριος Ανδρέας δεν είναι καλά. Ο γιατρός λέει ότι πάσχει από ένα σύνδρομο Καραμαζόφ κάτι. Τι λέει ρε αδερφέ. Εγώ προσπάθησα να τον βοηθήσω, αλλά μάλλον τον έκανα χειρότερα. Δεν είχα κάνει πρόβα τα λόγια. Τον έκαψες. Πού είσαι, μάνα κατέ την πόη! Πάρτε το! Άσε με! Μου κλέβεις τη ζωή και πας να γλιτώσουμε μια συγγνώμη. Αν θα την κάνω χείρα την Πελαγία μου, καλύτερα χείρα παρά μαζί σου. Άσε με να το σκοτώσω! Δεν με τρομάζει εμένα το καθεστώς. Από μόνο του. Δεν το πιστεύω! Από μόνο του. Με πυροβόλησες! Από μόνο του. Δεν με τρομάζει εμένα το καθεστώς σας. Εμπρός της γης η κολλασμένη. Δεν θυμάμαι παρακάτω, κόλλησα. Είμαστε έτοιμοι. Έχει κυταρίτιδα. Μπα, τίποτα δεν έχει. Βρες στο διάλο. Είμαστε έτοιμοι. Στο διάλο και σιγαριδάκι. Τι ζω, Χριστέ μου, τι ζω, γιατί! Γεμάτο σκάγια είναι ο κόλος της. Να το ράψω εγώ? Όχι, ναι. Η Μαργαρίτα να με ράψει, Μαργαρίτα. Θες να σου κάνω ένα σχέδιο, να σου κάνω μια πεταλούδα? Βασικά ολόκληρος μήνος βγαίνει. Δεν χρειάζονται ράματα. Θα τα βγάλω εγώ προσεκτικά και μετά θα αφήσει την περιοχή των γλουτών να ανασάνει. Ξεκινάω. Μια στιγμή. Μια στιγμή, δύο ζωές. Έλα εδώ δίπλα μου, κράτα τη το χέρι. Το χέρι. Φώκια. Ξεκινάω. Μάλα. Just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. Τελειώσαμε. Το ήξερα ότι κάποια στιγμή θα δεις τον κόλο μου. Αλλά όχι έτσι. Όλα πήγανε πολύ καλά. Pero qué bonito y sabroso.